Γεια σας. Είμαι ο Νεωνάκης Ιωάννης, πιστοποιημένος θεραπευτής και εκπαιδευτής της τεχνικής Theta Healing από το 2016. Από το 2007 ασχολούμαι με τις εναλλακτικές θεραπείες για τη δική μου αυτοβελτίωση και από το 2016 ασχολούμαι επαγγελματικά σε αυτό το τομέα. Από πέρσι το 2023 έχω δημιουργήσει 2 δικά μου σεμινάρια που ασχολούνται με τις 5 αισθήσεις. Πώς να βελτιώσεις τη ζωή σου, πώς να φέρεις συναισθηματικά και υλικά αγαθά στη ζωή σου μέσα από τις 5 σου αισθήσεις. Πώς να γίνεις καλός υλοποιητής μέσα από τις 5 σου αισθήσεις. Και πώς να ξεκινήσεις να είσαι όλο και πιο πλήρης, δηλαδή να πλησιάζεις όλο και πιο κοντά στην αυθονία σου και να υλοποιείς μέσα από την πληρότητά σου. Είναι και ο βαθύτερος στόχος του πρώτου σεμιναρίου. Όσον αφορά για το δεύτερο σεμινάριο, πάμε να δούμε τα χρήματά μας, σε ποιο επίπεδο ωριμότητας βρισκόμαστε, ούτως ώστε να ανεβάσουμε τη δόνησή μας και να μάθουμε να μετουσιώνουμε τραύματα που έχουν να κάνουν με τα χρήματά μας. Δηλαδή πότε τραυματίστηκε η ενέργεια των χρημάτων και να μάθουμε να την μετουσιώνουμε αυτή την ενέργεια σε κάτι καλύτερο, σε κάτι πιο ωφέλιμο για εμάς. Ο στόχος του σεμιναρίου, πέρα από τη βελτίωση των χρημάτων μας, είναι και να βάλουμε σπόρους εμπιστοσύνης στη ζωή μας. Χρειάζεται πάρα πολύ εμπιστοσύνη, όπως χρειάζεται και η πληρότητα στη ζωή μας. Σας έχω μία έκπληξη. Το δεύτερο σεμινάριο θα γίνει με μία πάρα πολύ ωραία συνεργασία με την Αθηνά Βαβουράκη και την τεχνική της συστημικής αναπαράστασης. Γι' αυτό και το διήμερο αυτό το ονομάζουμε «Τα χρήματά μου σε ροή». Θα πάρουμε πληροφορίες από το πρώτο σεμινάριο και θα τις βάλουμε τη δεύτερη μέρα στη συστημική αναπαράσταση, ούτως ώστε να γίνει μια μεγαλύτερη και βαθύτερη αποκατάσταση στην ενέργειά μας και στην ενέργεια των χρημάτων μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω εκεί, να σας διδάξω τον δικό μου τρόπο που βλέπω τα πράγματα και τον δικό μου τρόπο που πιστεύω ότι μπορεί να σας βοηθήσει και να πάρετε το μεγαλύτερο κομμάτι της θεραπείας σας, όσο μεγαλύτερο εσείς επιθυμείτε και η ψυχή σας.